Θα απευθύνω την πρώτη ερώτηση στο στρατηγό της παρέας, γιατί αυτός υπήρξε ο συνεργάτης, ο σύνδεσμος, να το πω καλύτερα, του Ανδρέα του Παπανδρέου, του Πρωθυπουργού τότε, με την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών και φαντάζομαι όχι μόνο, ενώ ένα βιβλίο που κυκλοφορεί στα άδυτα, στα πλοκάμια της κρατικής μαφίας. Στα πλοκάμια της κρατικής μαφίας προειδεάζει και πραγματικά πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο να πάρω την πρώτη δικιά του απάντηση σε αυτό τον χορό λοιπόν της Μίζας που παρακολουθεί έκπληκτος ο ελληνικός λαός. Χρειάζεται μία πρώτη απάντηση, αφού από τις καταθέσεις προκύπτει ότι υπάρχει μια οργάνωση, είναι μιλημένα, υπάρχει ένα κόλπο, υπάρχουν επίπεδα αναφοράς, είναι στημένο το παιχνίδι, τη δουλειά κάνει ο Υπουργός, ο Πρωθυπουργός, ο Κάντας, ο Γενικός Διευθυντής, ο Αναπληρωτής, ο Σμπόκος. Είναι οργανωμένο λοιπόν το έγκλημα. Δεν έχουμε μια εγκληματική οργάνωση εδώ μπροστά μας, αγαπητέ μου στρατηγέ, γιατί το ερώτημα δεν είναι θεωρητικού τύπου, εμείς δεν είμαστε εδώ της νομικής ούτε δικαστές, αλλά αν αντιμετωπιστεί ως εγκληματική οργάνωση δεν έχει παραγράφηκαν, δεν έχει είναι βουλευτές, είναι υπουργοί και πάει και τέρμα και τελειώσαμε, έχει έλα και πάλι από την αρχή, έχει φυλακή και έχει και να γυρίσουν πίσω τα κλεμμένα. Μπορείς να μας πεις εσύ, στρατηγέ μου, πώς το έχεις καταλάβει? Καλημέρα. Καλησπέρα, συγγνώμη, και χρόνια πολλά. Γεια σας, χρόνια πολλά και σε όλους τους τηλεθεατάς. Να σας πω, βρισκόμαστε μπροστά σε ένα διαπλοκικό, θα έλεγα, φαινόμενο θερμοκηπίου, σύνδρομο, διαπλοκικό σύνδρομο θερμοκηπίου, αλλά ενός θερμοκηπίου της διαπλοκής, της διαφθοράς, του οργανωμένου εγκλήματος, της σύψης, της αποσύνθεσης, της μπόχας, της δυσοσμίας. Εάν δεν συμπληρώσουμε και την κυβερνητική παραπληροφόρηση, την παραπληροφόρηση που έρχεται μέσα από την κυβέρνηση, μαζί με την τρομοκρατία, την ψυχολογική τρομοκρατία που ασκούν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τότε πλέον το παζλ έχει ήδη γίνει γνωστό και έχει μορφοποιηθεί. Η διαπλοκή... Στρατηγέ μου, ένα λεπτό, με συγχωρείς. Εσύ τώρα είσαι και πρόεδρος ενός πολιτικού κινήματος, μιας συντονιστικής επιτροπής, έτσι, γυρίζεις όλη την Ελλάδα. Άρα λοιπόν γι' αυτό το ερώτημα, να το επαναλάβω, έχουμε μπροστά μας μια εγκληματική οργάνωση. Εάν έχουμε μια εγκληματική οργάνωση, αν έτσι χαρακτηριστεί, θα κινηθεί διαφορετικά η διαδικασία, η δικαιοσύνη. Να το πω με μια κουβέντα. Είδες πώς κινήθηκαν με τη Χρυσή Αυγή? Λέει, είστε εγκληματική οργάνωση, μπουκάρισαν στα σπίτια, πήραν υπολογιστές, φέρανε μηχανήματα που ανακάλεσαν στη μνήμη ακόμα και σβησμένα αρχεία. Εδώ πέρα λέει, γιατί δεν φωνάζετε το Σιμίτη, αλλά έχει παραγραφεί. Γιατί δεν φωνάζετε το Γιάννο, για εκείνο. Γιατί δεν φωνάζετε τον άλλο, ήταν υπουργός. Έχουν ψηφιστεί νόμοι. Με την εγκληματική οργάνωση, γι' αυτό σας ρωτάω. Εσείς λοιπόν που τα έχετε δει και από μέσα, εδώ δεν είναι ένα οργανωμένο σχέδιο? Πρόκειται περί οργανωμένου σχεδίου, αλλά για να το καταλάβει ο λαός, να το καταλάβουμε καλά, θα πρέπει να κάνουμε μια μικρή ιστορική, χρονική, πολιτική αναδρομή. Είμαστε πολλοί, δεν θα προλάβουμε. Πάμε στο... Τηλεγραφικά θα το πω, γιατί πρέπει κάποια στιγμή να καταλάβει και ο κόσμος. Απαντήστε μου στο ερώτημα. Θεωρείτε ότι είναι, στρατηγέ μου? Θεωρώ ότι από την αναθεώρηση του συντάγματος του 1985, από την κατάργηση των εξουσιών στον πρόεδρο και από την δημιουργία ενός πρωθυπουργικού κέντρου εξουσίας και με την ασυλία, την συνταγματική πλέον ασυλία, δημιουργήθηκαν όλες οι προϋποθέσεις για να αναπτυχθούν όχι μία, δεκάδες εγκληματικές οργανώσεις, με το πάντοτε έχοντας υπόψη ότι δεν θα λογοδοτήσουν ποτέ με αυτές τις διατάξεις τις συνταγματικές,
Δημιουργήθηκαν λοιπόν όλες αυτές οι οργανώσεις. Πριν πάω στον αντιστράτηγο. Για πέστε μου, εδώ τώρα είμαστε μπροστά λοιπόν σε ένα φαινόμενο. Πρέπει να ξεπεράσουμε αυτά που σωστά προβάλλει ο κύριος Σκλιδέρης. Λέει, ξέρετε, έχουμε όλα αυτά τα εμπόδια. Πολύ καλά. Εδώ λοιπόν είναι δύο οι τρόποι. Ή θα ξεσηκωθεί ο κόσμος και θα βγει στους δρόμους. Κοίτα τι γίνεται τώρα στον Μπαγκόκ. Πήγε, τους κλείδωσε μέσα στα σπίτια τους. Ποιους? Τους ημίτιδες. Τους υπουργούς. Τους έκοψε το ρεύμα, το τηλέφωνο, το νερό. Κάνει αυτό που λέει τώρα ο Κουρίς. Βλέπεις τι λέει κάθε μέρα στην Κόντρα News. Λέει, βγείτε έξω ρε. Λοιπόν, για να μην πάμε σε αυτά, λέμε η τακτική δικαιοσύνη. Η τακτική δικαιοσύνη λοιπόν, κρατά στα χέρια της αυτή τη στιγμή την μοναδική ευκαιρία να σώσει την πατρίδα και το λαό από τον όλεθρο. Είναι ο τελευταίος θεσμός που στέκει όρθιος και ιστορικά γνωρίζουμε ότι κανένα χάος ποτέ δεν επεκράτησε στην Ελλάδα από λαϊκή επιβολή. Πρώτα κατέρευσαν όλοι οι θεσμοί και έπειτα ήρθε το χάος. Για να πάμε στο προκείμενο λοιπόν. Είναι εγκληματική οργάνωση. Βεβαίως και είναι εγκληματική οργάνωση. Και εγώ θα το πω πολύ πιο πρόσφατα γιατί μπορώ και να το αποδείξω. Από το 1996 και εντεύθεν, μία εξουσία με σχέσεις με τρίτη χώρα, με τη Γερμανία συγκεκριμένα, εγκαθιδρύθηκε στην Ελλάδα και έκανε το εξής απλό. Να το πούμε απλά να το καταλάβουν οι τηλεθεατές. Δανειζόταν φτηνά από τη Γερμανία αδιαφανώς και νύχτα, από την Deutsche Bank και άλλα γερμανικά χρηματοπιστωτικά ιδρύματα. Έδινε τις δουλειές σε Γερμανούς, Misens, ThyssenKrupp, MAN, όλες αυτές, Leopard, οι μίζες, τα εξοπλιστικά. Μοίραζε τις μίζες, πλήρωνε μετρητής. Η Siemens, όπως αποδεικνύεται, ήταν η φωλιά από όπου όλο το γερμανικό παρακράτος μπόρεσε και λίστεψε την Ελλάδα υποδουλώνοντάς τη για τις επόμενες γενιές. Έπαιρνε λοιπόν ο Σιμίτης ένα δάνειο από την Deutsche Bank. Γιατί? Για να πληρώσει τη Siemens ή τα εξοπλιστικά ή τα Apache. Αυτό το δάνειο το πλήρωνε? Όχι. Το πήγαινε στην επόμενη γενιά. Τη δικιά μας γενιά. Υποδούλωνε εμάς και τα παιδιά μας. Νύχτα. Υπάρχει ομόλογο της Deutsche Bank σε γεν, το οποίο λύγει το 2017 και πάρθηκε το 1997 όταν ο επίορκος Μαντέλης έδινε τα ψηφιακά στη Siemens. Είναι εγκληματική οργάνωση? Είναι. Ξέρει ο Σιμίτης? Ξέρει. Διότι δεν τις υπέγραφε ο Μαντέλης, ο Τσοχατζόπουλος και ο Παπαντονίου. Έδιναν τη συνταγή και την πλήρωνε άλλος. Δεν ήταν υπουργοί οικονομικών, ήταν υπουργοί εθνικής άμυνας. Κύριε Χριστίδη, έχουμε τώρα λοιπόν τις μαρτυρίες, όχι μόνο του Κάντα, όχι μόνο του Ευσταθείου, αλλά και όλες οι άλλες που έρχονται και λέει, ερχόταν και μου λέγανε, εσύ με φέρεις καμιά αντίρρηση, θα σου δώσουμε και εσένα κάτι. Τι, τα έχουμε κανονίσει. Έχουμε μιλήσει με εκείνον, είναι τα ονόματα πια έτσι στο τραπέζι, τα έχουμε δει όλοι. Άρα, να το. Ήταν οργανωμένο, ήταν συγκεκριμένο, σχεδιασμένο, είχε διεύθυνση, είχε τα πάντα. Το ερώτημα σε εσάς όμως είναι το εξής. Εδώ έμεινε έκπληκτη η κοινή γνώμη γιατί είδε και κάποιους αξιωματικούς. Και μιας και εσείς έχετε θεωρώ, την ευθύνη αλλά και την υψίστη τιμή να ηγείστε ενός πολιτικού σχήματος που κυριότατα στηρίζεται στα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, σε αυτούς που όλες οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι ακόμα έχουν την υψηλότερη, αν θέλετε, εκτίμηση του ελληνικού λαού, την βαρύτητα. Πώς νιώσατε λοιπόν και πώς ένιωσαν οι Έλληνες αξιωματικοί όταν είδαν στα μανταλάκια, όπως λέει ο λαός, τα ονόματα του αρχηγού, του ναυτικού? Κύριε Νικολόπουλε, πρώτα να πούμε το εξής, ότι ο Σύνδεσμος Εθνικής Ενότητας βεβαίως ιδρύθηκε με πολιτική πρωτοβουλία των αποστράτων, αλλά αγκαλιάστηκε από πάρα πολλούς πολίτες, όπως έχουμε ξαναπεί. Δεύτερον, σε άλλη συνέντευξή μου είχα πει ότι είναι κακό το ότι είναι τόσο υψηλά δημοσκοπικά το σώμα των Ελλήνων αξιωματικών, διότι κάποια στιγμή θα υποστεί τη λάσπη στον ανεμιστήρα. Βγήκε ο κύριος Ευσταθείου, αυτός ο μέγιστος απατεώνας μιζαδόρος. Ένας να τα λέμε απατεώνας μιζαδόρος και κατονόμασε ποιους? Κάποιους αξιωματικούς. Κανένας δεν ρώτησε αν αυτή ήταν ενεργεία, αν ήταν ένα αποστρατεία, αν δούλεψαν και πήραν νόμιμες αμοιβές, αν άσκησαν το νόμιμο συνταγματικό τους δικαίωμα να δουλέψουν μετά, εάν τα λεφτά αυτά δηλώθηκαν στην εφορία.
Εμείς ο Σύνδεσμος Εθνικής Ενότητας. Μιλάμε για τη Μίζα τώρα. Εσείς αναφέρεστε κάπου αλλού. Μισό λεπτό. Μιλάμε για τους δύο αρχηγούς. Ονοματίστηκαν ως μίζες και πιθανές αμοιβές από προσφορά υπηρεσίας. Για τους δύο αρχηγούς. Βεβαίως. Ένας αρχηγός. Δηλαδή κρατάτε επιφύλαξη, μήπως δεν είναι μίζες? Ναι, βεβαίως και κρατώ επιφύλαξη πρώτον. Και δεύτερον, για να σας πω και το εξής. Επειδή σέβομαι τη δικαιοσύνη. Όχι, και εγώ σέβομαι αυτό που θα μας πείτε. Ξέρετε όμως ότι κρίνει τώρα ο κόσμος. Βεβαίως. Δηλαδή, μάλλον είστε ο πρώτος που βγαίνει και λέει: παιδιά, ξέρετε, θα μπορούσε να παίρνει ένας αρχηγός δουλειές. Δεν λέω ότι θα μπορούσε να παίρνει ένας αρχηγός. Καταρχήν να σας πω το εξής. Έτσι το κατάλαβα και γι' αυτό. Όχι. Αν δεν το κατάλαβα λάθος, διορθώστε. Διορθώνω αμέσως. Δηλαδή, θα μπορούσε να είναι υπάλληλος ο κύριος αρχηγός. Όχι. Όποιος αρχηγός. Δεν μην τρελάθουμε τώρα, κύριε Κωστίδη. Όποιος αρχηγός ή όποιος αξιωματικός αποδειχθεί ότι έχει πάρει χρήματα, εμείς προτείνουμε. Όχι εμείς, εγώ σας λέω. Όπως το πάτε εσείς. Πήγε λοιπόν ο πρώην αρχηγός να δουλέψει για τον Λιακουνάκο. Επιτρέπετε? Φυσικά και όχι. Εντάξει. Φυσικά και όχι. Ξέρω εγώ. Γιατί, φυσικά και όχι. Συγγνώμη και για τον τόνο, γιατί επαναλαμβάνω... είναι δυνατόν να μου λέει ο Χρήστος ο Χριστίδης τέτοια πράγματα. Όχι. Σας είπα το εξής, ότι εμένα δεν μου αρέσει η λάσπη του ανεμιστήρα και η γενίκευση. Μα είναι λάσπη. Η γενίκευση είναι φασισμός. Μα το ξέρετε αν τα κλέψανε? Το ξέρετε? Καλά. Είπε αυτός ο άνθρωπος κατονόμασε κάποιους ανθρώπους. Και λέμε ναι, εάν πραγματικά τα έχουν πάρει, άμεση έκπτωση στο βαθμό του στρατιώτη, πίσω τα κλεμμένα και δεν ξέρω και πού αλλού πρέπει να πάνε αυτοί οι άνθρωποι. Άμεση έκπτωση στο βαθμό του στρατιώτη. Εις το πυρ του εξώτερων. Εμείς, το σώμα των Ελλήνων αξιωματικών και γενικά των ανθρώπων που έχουμε αξίες και αρχές, πιστεύουμε στην αυτοκάθαρση. Δεν κρυβόμαστε σαν τους πολιτικούς και πίσω από το δάχτυλό μας. Όσοι από εμάς έβαλαν το δάχτυλο στο μέλι, να πληρώσουν με το βαρύτατο φόρο. Με το βαρύτατο φόρο. Αυτό θέλουμε εμείς. Και επίσης, να σας πω και κάτι ακόμα, το οποίο δεν έχει αναφερθεί μέχρι τώρα. Επειδή το σιωπήν δοκεί συνενήν, πρέπει να σας πω ότι πράγματι στην μεταπολιτευτική Ελλάδα ένα κομμάτι, μια μερίδα αρχηγών αναγκάστηκαν, πιέστηκαν, εξωθήθηκαν, εκβιάστηκαν, καθοδηγήθηκαν από την πολιτεία στο να σιωπήσουν. Και αυτοί είναι εξίσου ένοχοι με τη σιωπή τους. Στρατηγέ, θέλω, συγγνώμη, ένα λεπτό. Με την πείρα και τη σοφία που κουβαλάς, όχι με τα άσπρα σου μαλλιά μόνο, αλλά γιατί είχες και εσύ μια μοναδική ευκαιρία η πατρίδα να σε χρησιμοποιήσει σε πολύ ψηλά πόστα, αλλά και να συνεργαστείς, όπως είπα και στην εισαγωγή μου, με μεγάλα πολιτικά αναστήματα, τον Ανδρέα τον Παπανδρέου, και όχι μόνο, γιατί στη συνέχεια η πολιτική δραστηριότητα η δικιά σου έφερε κοντά και σε άλλους αρχηγούς. Δεν είναι της παρούης όμως να το πω, αλλά συμμετείχε στον Τζοβόλα με τον Γιώργο τον Καρατζαφέρη σε πρωταγωνιστικούς ρόλους. Ρωτάω λοιπόν τον στρατηγό που πέρασε και ξέρει και τα άδυτα της ΕΕΠ, που ξέρει και τους δρόμους της πολιτικής, και σε ρωτάω, να σου πω, στρατηγέ, αυτό που ζούμε σήμερα και που φαίνεται ότι γίναμε όλοι μαλλιά κουβάρια, πολιτική, στρατιωτική, οικονομική, τι κατάληξη μπορεί να έχει για την πατρίδα? Κοιτάξτε, να κάνω μια διευκρίνηση σε όσα είπε και ο φίλος ο κύριος Χριστίδης. Ο λαός πρέπει να καταλάβει, γιατί δεν το γνωρίζει αυτό το πράγμα, και πιστεύω λίγοι και από εσάς που βρίσκεστε σε αυτή την πρώτη γραμμή μάχης και αγώνα ενάντια στην διαφθορά, στη διαπλοκή, ότι κανείς δεν προωθείται, κανείς, στις ανώτατες θέσεις, εάν προηγουμένως δεν έχει τύχει της εγκρίσεως του συστήματος της διαπλοκής και της διαφθοράς, και όχι μόνο. Σε αυτό δηλαδή δεν γίνεται κανείς αρχηγός. Βάζετε και τα οικονομικά συμφέροντα δηλαδή. Μα όταν σε προωθεί το σύστημα της διαπλοκής, το είπε και ο κύριος Χριστίδης προηγουμένως, ότι εάν τουλάχιστον δεν τα παίρνεις, είσαι υποχρεωμένος να σιωπάς. Το είπε ο κύριος Χριστίδης προηγουμένως. Αλλά αυτό που είπε ο κύριος Χριστίδης είναι η μισή αλήθεια. Εγώ λέω λοιπόν, επειδή είχα την ευχέρεια να είμαι και να ασχοληθώ και με τα θέματα της ύψης σαν σύνδεσμος Υπουργείου Δημοσίας Τάξεως και Πρωθυπουργού, εκεί είδα πράγματα και έφρυξα, και γι' αυτό και τότε ήρθα σε σύγκρουση με τον Ανδρέα Παπανδρέου για τα θέματα τα ηθικά, για ηθικής τάξεως θέματα, για το οργανωμένο έγκλημα που ερχόταν και το αναλάμβαναν εδώ πέρα εργολαβικά για να γίνει συστηματοποίηση του οργανωμένου εγκλήματος εν ώψη επέλασης
της πλανητικής αυτής επιδημίας που λέγεται παγκοσμιοποίηση, δεν περνάει. Και μάλιστα υπάρχουν και απόρριτες οδηγίες, δεν μπορεί να περάσει η Γαλλία στις ανώτατες θέσεις κατά κανόνα. Υπάρχουν και κάποιες εξαιρέσεις. Κατά κανόνα δεν μπορεί να περάσεις εάν δεν έχεις προηγουμένως. Τι έχετε να μας πείτε? Εδώ γίνονται σημαντικές καταγγελίες από τον στρατηγό και ξέρεις, άλλο να το υποψιάζεις, άλλο να το σιγοψιθυρίζεις και άλλο να το ακούς εδώ στο δημόσιο λόγο. Με αυτή την παρησία και την ευθύνη που το παρουσιάζει ο στρατηγός. Ο Ανδρέας Παπακυριακόπουλος, ένας πολιτικός αναλυτής λοιπόν, που και αυτός έχει εντρυφήσει σε δύσκολες υποθέσεις. Τι έχει να μας πει? Θα σας πω. Και για το συγκεκριμένο, για το συγκεκριμένο. Πάντα στο συγκεκριμένο. Στο σύστημα της παγκόσμιας διαπλοκής είναι τόσο εξηγήσιμα τα πράγματα που δεν χωρά καν η υπόνοια περί συνωμοσιολογίας. Και θα μιλήσω με στοιχεία. Είδαμε ότι η κυρία Κλίντον ήταν η μοναδική ηγέτιδα ή εκπρόσωπος ξένου κράτους, πολιτισμένου κράτους, δεν μιλάμε για τους καντάφιδες και ιστορίες, η οποία νομιμοποιούσε με την παρουσία της τον Γιώργο Παπανδρέου. Την ίδια στιγμή ακόμα και οι Ευρωπαίοι ηγέτες του είχαν γυρίσει την πλάτη και του φερόντουσαν σκιότατα. Αυτό πώς υλοποιείται σε διαπλοκή? Ο κύριος Παπανδρέου, με το επέσχυντο μνημόνιο και όλη την διαδικασία που ακολούθησε ανοίγοντας την πόρτα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, είχε αποτέλεσμα να πενταπλασιάσει τα χρήματά του ο γαμπρός της κυρίας Κλίντον. Είμαι πολύ συγκεκριμένος. Ο γαμπρός της κυρίας Κλίντον πενταπλασίασε τα χρήματά του από τις όλη αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή θέλετε να πείτε ότι η κυρία Κλίντον εδώ πέρα ερχόταν... Λοιπόν. Για καθίστε ένα λεπτό. Γιατί μου λένε να πάμε σε διάλειμμα, αλλά αυτό να το ξεκαθαρίστε. Δηλαδή η κυρία Κλίντον είχε με τον Γιώργη Παπανδρέου, του έκανε έτσι αβάντες, ας πούμε, πολιτικές, γιατί ο γαμπρός της... Τι είπες ο γαμπρός της? Πενταπλασίασε τα χρήματά του ποντάροντας στην Ελλάδα. Εγώ έχω να ρωτήσω δύο πράγματα. Έκανε, ρε παιδί μου, να είναι ακούσουμε. Δύο θέσφατα. Τι έκανε, αγόρασε τα απαξιωμένα ομόλογα γνωρίζοντας ότι το σχέδιο του μνημονίου προέβλεπε την επαναγορά από το ίδιο το κράτος. Δεν υπάρχει καμία πραγματική οικονομία, καμία ελεύθερη αγορά. Στον καπιταλισμό, στον στιγνό και απάνθρωπο. Όχι, δηλαδή. Το αντίθετο. Αγόρασε τα κουρεμένα και δεν έχασε αυτό. Ακριβώς. Γιατί δεν έχασε αυτό? Λοιπόν, πρώτον, αφήστε με, γιατί σας λέω δύο γεγονότα, είμαι πολύ συγκεκριμένος, δύο γεγονότα στα οποία η δικαιοσύνη θα πρέπει να βρει το μύτο. Γιατί η εσωτερική πληροφόρηση, ξέρετε, τιμωρείται αυστηρότατα. Δεύτερον, μην πείτε το δεύτερο με ειδοποιών. Να το πούμε μετά το διάλειμμα, είναι πολύ σημαντικό. Πόσα έβγαλα από το πρώτο έτσι για να μείνει, για να το γράψουμε εντωμεταξύ? Πενταπλασίασε τα χρήματά του. Ο γαμπρός της Κλίντον. Ο γαμπρός της κυρίας Κλίντον, που ο πατέρας του είναι καταδικασμένος για απάτες στην Αμερική. Και έχουμε και δεύτερο μέρος, το οποίο πραγματικά θα πέσουν πολύ από τα σήματα. Μας βλέπω, θα μας πηγαίνουν μέσα. Όχι καθόλου. Μείνετε μαζί μας, έχει κι άλλες αποκαλύψεις. Για μείνετε. Πίσω από κάθε πολιτική εξέλιξη υπάρχει deal. Πίσω από κάθε μεγάλη επιχειρηματική συμφωνία υπάρχει deal. Πίσω από κάθε deal υπάρχουν πρωταγωνιστές. Deal News. Η αλήθεια για κάθε deal. Κάθε Παρασκευή στα περίπτερα. Τράκαρες. Σέρβις, ξένιασες. Η Ότο Μαρίν, μαζί με τις μεγαλύτερες ασφαλιστικές, αλλάζει τα δεδομένα. Στον τόπο του ατυχήματος έρχεται δικός μας άνθρωπος για τις διαδικασίες με την τροχέα και αν χρειαστεί δικός μας γερανός. Γίνεται άμεση επισκευή στα συνεργεία μας και θα πληρωθούμε εμείς από την ασφαλιστική σας, φταίτε δε φταίτε. Σας παρέχουμε οικονομικό σέρβις για όλες τις μάρκες αυτοκινήτου με γνήσια ανταλλακτικά και λάδια καστρόλ από 49 ευρώ. Ολική βαφή με αμερικανικά χρώματα από 699 ευρώ. Αλλαγή δισκοπλατό Ζάξ ή 4 αμορτισέρ Bilstein από 249 ευρώ. Αλλαγή ελαστικών από 49 ευρώ το τεμάχιο ή αλλαγή τακάκια Bosch από 59 ευρώ. Ποιος σας ασφαλίζει με τόσα προνόμια? Μέχρι 7 ύπους 139 ευρώ και 10 ύπους 163 ευρώ. Εμείς στην Ότο Μαρίν δεν σας ασφαλίζουμε απλώς, σας εξασφαλίζουμε για πάντα, επιστρέφοντας τα χρήματα του ασφαλίστρου με δωρεπιταγές αξίας 200 ευρώ για να τις χρησιμοποιήσετε στα συνεργεία μας. Με την ασφάλισή σας, δώρο κάθε χρόνο, ένα σέρβις αξίας 49 ευρώ. Τα καλύτερα παραδοσιακά προϊόντα από την Κρήτη και την υπόλοιπη Ελλάδα. Τυροκομικά προϊόντα παραγωγής μας. Μητά το Μασαούτι. Στη Βάρη, Λεωφόρο Βάρη Σκοροπίου 180.
Στην Ερυθρέα, Ελευθερίου Βενιζέλου 68. Στο Φάληρο, Αγίου Αλεξάνδρου 27. Μητά το Μασαούτι. Άριστη ποιότητα στις καλύτερες τιμές. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να τονίσω ότι είναι απαραίτητη τόσο η αύξηση των φορολογικών συντελεστών, όσο και η περαιτέρω μείωση μισθών. Θα μας τρελάνεις, ρε δικέ μου. Τόσο ώστε την επόμενη δεκαετία... Θα μας τρελάνεις τελείως. Εκπτώσεις έως και 70% στα Hondo Center. Hondo Center. Υπέροχο ταξίδι ομορφιάς. $150 δισεκατομμύρια για εξοπλισμούς. Ήρθαν λοιπόν να κάνουν γιγαντιαίο το δημόσιο χρέος. Και η κρίση που συγκλονίζει τα θεμέλια της εθνικής μας οικονομίας, να έχουν όλα μαζί δημιουργήσει ένα βουνό ερειπίων που εν πολλοίς οφείλεται πράγματι σε αυτούς τους εξοπλισμούς που διωγγώθηκαν για να κλέψουν κάποιοι, για να πάρουν κάποιοι μίζες. Αυτό λοιπόν το διεφθαρμένο πολιτικό καθεστώς, αυτό το οικοδόμημα που καταρρέει σήμερα, το οικοδόμημα της εξουσίας που εδραιώθηκε στη χώρα μας μετά τη μεταπολίτευση, βουλιάζει στο βούρκο της μίζας και της κρεπάλης. Μια μασονική δικομματική συντεχνία μερικών χιλιάδων ατόμων που εναλλάσσονται στα κρατικά πόστα εξουσίας και μοιράζονται τις μίζες, καταδυναστεύουν με την συμπεριφορά τους, την αυταρχική, την δικτατορική, το 99% του ελληνικού λαού. Οι κρατικοδίαιτοι επιχειρηματίες, οι μεσάζοντες των κρατικών προμηθειών με τον παράφορο πλουτισμό τους και τις αποτυχημένες πολιτικές τους άφησαν πεσκέσει στον ελληνικό λαό ένα δημόσιο χρέος που προσεγγίζει τα 500 δισεκατομμύρια ευρώ. Βέβαια, οφείλω να σημειώσω στους ρεαλιστές της υποταγής, στους δοσύλλογους δηλαδή που κάθε τόσο μας λένε για το διεφθαρμένο κράτος, ναι, αυτοί που πρώτοι βούτυξαν το δάχτυλο στο μέλι, αλλά και στους εκτός συνόρων ηθικολόγους, ότι η ξένη πολιτική είναι δυστυχώς καθολικά διεφθαρμένη μαζί με όλους αυτούς που εκπροσωπούν. Και στο εξωτερικό η πολιτική διαφθορά και η πολιτική ατιμωρησία είναι τόσο μεγάλη όσο και εξίσου προκλητική στη χώρα μας. Θεωρούσαν κάτι σαν καθήκον να είναι η πολιτική στο απειρόβλητο και να μην προσέρχονται στη δικαιοσύνη με ευθύνη της παγκόσμιας πατέντας του νόμου Βενιζέλου περί ευθύνης υπουργών. Οι Γερμανοί κατηγορούν την Ελλάδα για μίζες, παραοικονομία, διαφθορά και μύρια όσα αμαρτήματα. Γνωρίζουν όμως καλύτερα από τον καθένα ότι η πηγή της διαφθοράς είναι οι ίδιες οι γερμανικές εταιρείες. Και αν δεν υπήρχαν οι Αμερικανοί να τους ξεμπροστιάσουν, τότε με τις Siemens ακόμα θα λάδωναν και θα έκαναν δουλειές. Όχι ότι δεν συνεχίζουν. Το δικαστικό μέρος λοιπόν της υπόθεσης είναι ακόμα ανοιχτό και κλήθηκαν από τη δικαιοσύνη ακόμα 13. Πρώην υψηλόβαθμα στελέχη της εταιρείας με τις γερμανικές εφημερίδες μάλιστα να αρχίσουν να κελαηδούν και να επιτίθενται κατά της Ελλάδας. Βλέπετε, μαζί με τις μίζες έχουμε τις Siemens και τόσα πολλά σκάνδαλα που μας ταλαιπώρησαν τα τελευταία χρόνια με εκείνο του χρηματιστηρίου να έχει αφήσει βαθιές τις πληγές στον ελληνικό λαό. Όμως τα μέσα ενημέρωσης ξέχασαν και δεν προβάλλουν
αν θέλετε, την έλευση αυτών που ήρθαν στην Ελλάδα των Γερμανών για να καταδικαστούν. Γιατί λέτε, γιατί στα τέλη Νοεμβρίου με τις αποφάσεις της εισαγγελίας του Μονάχου, αναχείρας, αλλά και τις τελεσίδικες αποφάσεις του Πρωτοδικείου του Μονάχου, 5 πρώην μεγαλοστελέχη της Siemens ήρθαν αθόρυβα και απολογήθηκαν στους Έλληνες ανακριτές και έφυγαν χωρίς να τους επιβληθούν περιοριστικοί όροι. Ο κύριος Μικαέλ, ο κύριος Κούτσλε Ντρόιρερ, ο κύριος Φόλκερ, ο κύριος Γιούγκ, ο κύριος Χάιντς, ο κύριος Γιάκν, 4-5 ακόμα επικαλέστηκαν την αρχή της Ευρωπαϊκής Σύμβασης, de bis in dem, ότι δηλαδή όποιος αμετάκλητα καταδικάστηκε από ένα συμβαλόμενο μέρος δεν μπορεί να διωχθεί από άλλο συμβαλόμενο μέρος της συνθήκης Σέγγεν. Καταλάβατε τι έγινε? Η γερμανική δικαιοσύνη τους ξέπλυνε δένοντας τα χέρια της ελληνικής. Ο Χριστοφοράκος έχει την προστασία, όπως διαπιστώνεται, της Γερμανίας, πιθανόν της ίδιας της κυρίας Μέρκελ, και γι' αυτό δεν εκδίδεται στην Ελλάδα. Μέχρι φυσικά να εκαθαριστεί η υπόθεση, γιατί στο προσκήνιο γίνονται διαβουλεύσεις, ώστε ο άνθρωπος κλειδί, αφού εξασφαλίσει τη σχετική ασυλία, να έρθει στην Ελλάδα, να κάψει κανένα ηλικιωμένο τύπου Άκη, ώστε να εξαγνιστεί το πολιτικό σύστημα της Μίζας. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να σας πω ότι η ιστορία δυστυχώς, όπως και αυτή, η τελευταία με τις απολογίες των Γερμανών που αρνήθηκαν τις κατηγορίες, αποδεικνύει ότι τα μαύρα ταμεία καλά κρατούν από εκεί προς τα δω, πως οι πληρωμές εγγράφονται σε εικονικούς κωδικούς, όπως έγινε ακριβώς με τους Ολυμπιακούς. Αξίζει όμως να επισημανθεί πως το γερμανικό κατηγορητήριο αναφέρεται ότι υπήρξαν καταβολές εκατομμυρίων ευρώ, κυρίως από λογαριασμούς των πρώην στελεχών της Siemens, Καρβέλα και Γεωργίου. Κατά περίεργο λοιπόν τρόπο όλοι αυτοί οι άνθρωποι κλειδιά κατάφεραν και διέφυγαν από τη χώρα. Πώς τα κατάφεραν, ρε παιδιά? Αυτό λοιπόν που πρέπει να γίνει είναι να οδηγηθούν στη δικαιοσύνη και να πληρώσουν και οι διαφθορείς αλλά και οι διαφθαρμένοι Γερμανοί, Αμερικάνοι, Άγγλοι, Γάλλοι, Ρώσοι, εκείνοι που εξασφάλισαν την τελευταία 20 ετία χαριστικές συμβάσεις πάνω από 120 δισεκατομμύρια, λαδώνοντας κόμματα, πολιτικούς, υπουργούς, εκδότες, ανώτερους κρατικούς λειτουργούς. Δεν υπήρχε σύμβαση που να έχει υπογραφεί στο Υπουργείο της Άμυνας και να μην είχαν πέσει βροχή οι μίζες των εκατομμυρίων ευρώ. Καθένας μπορεί να φανταστεί το πάρτι που θα γινόταν σε επίπεδο κορυφής. Δηλαδή υπουργών και κομμάτων, Γερμανοί, Γάλλοι, Ρώσοι, Αμερικάνοι, ξεφόρτωναν όλο το άχρηστο υλικό στο Πεντάγωνο και πλούτιζαν οι πολυεθνικές των οπλικών συστημάτων και οι υπουργοί μαζί τους και οι παράγοντες και οι μεσάζοντες και οι μεγαλοεκδότες και οι νταβατζίδες γενικότερα, στον οποίο βρίσκονταν δεκάδες εκατομμύρια ευρώ στις ελβετικές τράπεζες στους λογαριασμούς τους. Μέχρι και δικηγόρους ειδικούς είχαν στη διαχείριση του βρώμικου χρήματος. Είχαν επιστρατεύσει τους πάντες. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά λοιπόν, τελευταία παρακολουθήσαμε μια σειρά από αμυντικού χαρακτήρα επιλογές βάθους από όλη την ιστορία, με την ανάκληση των S-300 από την Αφθαλήνη στην Κρήτη, μέχρι τις επιλογές αυτοαφοπλισμού της Κύπρου. Δυστυχώς φαίνεται ότι δοκιμάζουν τα αντανακλαστικά μας εδώ στην Ανατολική Μεσόγειο και γι' αυτό λοιπόν γίνονται αυτή την ώρα που η εσωτερική αποσταθεροποίηση στην Τουρκία είναι στην ημερήσια διάταξη. Θέταμε λοιπόν το διαδεδομένο, άλλωστε και πάλι και σήμερα, ερώτημα κατά πόσο μια ακόμα φορά θα είμαστε μάρτυρες εξαγωγής προβλημάτων της γείτονος στο Αιγαίο. Οι μίζες των εξοπλιστικών γνωρίζουν πια όλες οι Ελληνίδες και οι Έλληνες πως αγγίζουν τα δεκάδες δισεκατομμύρια ευρώ την τελευταία 20 ετία. Όλοι γνώριζαν για τη λαιλασία που συντελείται σε βάρος του δημοσίου χρήματος, αλλά κανείς δεν μιλούσε. Τα κόμματα το βούλωναν γιατί χρειάζονταν πακτολό χρημάτων για να συντηρήσουν τις κομματικές εκστρατείες, για να χρηματοδοτήσουν τις πολυδάπανες προεκλογικές τους εκστρατείες. Οι πολιτικοί γνώριζαν, αλλά προτιμούσαν τις αρπαχτές. Οι εκδότες ήξεραν κάθε λεπτομέρεια για τις μίζες που έπεφταν και αντί να προχωρήσουν σε αποκαλύψεις, συνεταιρίζονταν με ελάχιστες εξαιρέσεις, βεβαίως, τους οπλέμπορους.
οι εθνοπατέρες. Συγκάλυπταν κάθε σκάνδαλο με τα εξοπλιστικά, όπως ακριβώς έκαναν και με τις Siemens, με τις προμήθειες στα δημόσια έργα και με όλες τις άλλες μεγάλες δουλειές που συνδέονταν με τη διαπλοκή. Το όργιο που συντελέστηκε στην 8ετία Σιμίτη δεν περιγράφεται. Αυτός ο μοιραίος για τη χώρα πρωθυπουργός έκανε τον τροχονόμο στους μιζαδόρους και κατάντησε την Ελλάδα ένα απέραντο πεδίο συναλλαγής, ανοίγοντας διάπλατα το δρόμο για τη χρεοκοπία. Τώρα λοιπόν, για να ξεβρωμίσω όπως χρειάζεται, ένα διαρκές ειδικό δικαστήριο, στο οποίο θα λογοδοτήσουν πρώτα και προπαντός αυτοί που είχαν την ευθύνη να μας προστατεύσουν από τους κλέφτες, να προστατεύσουν το δημόσιο χρήμα, γιατί το έγκλημα είναι διαρκές και οι υπεύθυνοι πρέπει να πληρώσουν. Γι' αυτό λοιπόν ζητάμε να γυρίσουμε πίσω στην αφετηρία, στην απαρχή αυτής της μεγάλης διαδρομής που χάνεται και σβήνει στους σκοτεινούς διαδρόμους του μυαλού μας. Εμείς παραμένουμε εδώ συγκατανεύοντας και επαναστατούντες, απελεύθεροι και εχμάλωτοι εδώ στις κόντρα διαδρομές. Εδώ είμαστε και στο δεύτερο μέρος της κυριακάτικης αυτής σύναξής μας. Έριξε μερικούς κεραυνούς ο Ανδρέας ο Παπακυριακόπουλος. Είπε ότι η κυρία Κλίντον προσέφερε προστασία στο Γιώργο τον Παπανδρέου την ώρα που όλοι το απέστρεφαν το πρόσωπό τους οι πολιτικοί ηγέτες και είχε, λέει, αυτό τελικά απεδείχθη και ένα όφελος. Ο γαμπρός της πενταπλασίασε τα χρήματα. Με ποιο τρόπο, κύριε Παπακυριακόπουλε, ας το ξαναπούμε για όσους ήρθαν. Αγοράζοντας τα απαξιωμένα ομόλογα τα ελληνικά, τα οποία είχαν καταστρέψει και τα είχαν καταστήσει τοξικά, γνωρίζοντας ότι αυτά θα επαναγοραστούν από το ελληνικό κράτος. Από το ειστέρημα του Έλληνα πολίτη, του Έλληνα φορολογούμενου. Αλλά θα σου πω όμως ότι έχετε και ένα περιπτώσεις. Λοιπόν, έχουμε τον Γιώργο Παπανδρέου, πρωθυπουργό της χώρας, στην έναρξη της κρίσης, να ανοίγει την πόρτα του Μαξίμου, όπως λένε όλα τα δημοσιεύματα, στον κύριο Σόρος. Ένα καταδικασμένο απατεώνα σε ευρωπαϊκό δικαστήριο που έχει καταδικαστεί. Του ανοίγει λοιπόν αλλά την πόρτα. Ο κύριος Σόρος είναι ο μεγάλος επιχειρηματίας της παγκοσμιοποίησης. Όλοι οι μεγάλοι επιχειρηματίες. Ακριβώς εκεί θέλω να καταλήξω. Του ανοίγει την πόρτα, μπαίνει στο Μέγαρο Μαξίμου και βγαίνοντας, τι δηλώνει? Η Ελλάδα θα βγει από το ευρώ και το ευρώ θα καταστραφεί. Προσέξτε, έχει μιλήσει με τον Έλληνα Πρωθυπουργό πριν. Δεύτερον, ο κύριος Ρουμπινί. Ο κύριος Ρουμπινί συναντάται με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, τότε τον Γιώργο Παπανδρέου, και τα μέσα, τα μνημονιακά μέσα τον παρουσιάζουν ως νομπελίστα. Όχι μόνο δεν είναι νομπελίστας ο άνθρωπος, ένα τζογαδόρος είναι ένας νταραβελιτζής, ο οποίος ούτε καν είχε προταθεί ποτέ του για Νόμπελ. Συγγνώμη, και το Μέγκα έλεγε ψέματα που έλεγε νομπελίστας. Υπάρχουν τα μεγάλα μέσα, τα καθεστωτικά που τον ονόμαζαν νομπελίστα. Μπαίνει λοιπόν ένας νταραβελιτζής που τον δέχεται ο Έλληνας Πρωθυπουργός και βγαίνοντας. Και ποιος είπε στα μέσα να πούνε ότι είναι νομπελίστας? Έτσι το βγάλαν από μόνοι τους. Έλαντε. Για να δώσει βαρύτητα ότι λέει ο Ρουμπινί ότι εμείς θα βγούμε από το ευρώ. Η Ελλάδα θα βγει από το ευρώ. Θα καταρρεύσει η ευρωζώνη. Ο Ρουμπινί βγήκε βέβαια μετά από 2 χρόνια και ζήτησε συγγνώμη. Έλεγα παπάντζες. Παπάντζες έλεγες, Ρουμπινί? Ή πώς ακονομήσατε από τα CDS που παίζατε στις πλάτες του ελληνικού λαού για την κατάρρευση? Και έρχεται εν κατακλείδη η Μέρκελ, όπως αποκαλύπτει η Le Monde, όχι ο Νικολόπουλος ούτε το Κόντρα. Η Le Monde. Και λέει ότι όλα αυτά που σας λέγαμε περί εξόδου ήταν μια μπαρούφα. Δεν υπήρχε περίπτωση εμείς να αφήσουμε την Ελλάδα να βγει. Κοινώς έρχεται και βάζει τη σφραγίδα ότι μας εκβίασαν, μας εξαπάτησαν. Κύριε Παπακυριακόπουλε, να ακούσουμε τον κύριο Χριστίδη, αλλά να ρωτήσω, αν μπορείτε όμως γρήγορα να μου απαντήσετε. Αυτό τώρα που είπατε με τα CDS είναι η ιστορία με τον αδερφό του Γιώργου του Παπανδρέου, αυτό είναι? Είναι η ιστορία στην οποία φέρονται να εμπλέκονται εταιρείες, ναι, οι οποίες είχαν σχέση άμεση ή έμεση, ναι, με το πρωθυπουργικό περιβάλλον. Είτε συγγενικό είτε φιλικό. Τι είναι το περιβάλλον, ρε παιδί μου, τα σκυλάκια? Το περιβάλλον έχει δύο όψεις. Είναι το συγγενικό. Τι είναι το έξω, το περιβάλλον, το πράσινο που λέμε? Είναι το συγγενικό, είναι το περιβάλλον. Και είναι και το φιλικό. Ο κύριος Μαριέλος. Τι είναι ο Μαριέλος? Ο κύριος Μαριέλος. Πού τον θυμήθηκε? Στα αρχή τώρα ο Κλειδέρης. Να μας πει ο κύριος Κλειδέρης. Κύριος Μαριέλος, πώς έρχονται? Πώς απαλλαγμένος με βούλευμα και το σκάνδαλο του Καλαμποκιού, που υποδούλωσε και ταπείνωσε την Ελλάδα το 1994 και μας λέγανε οι απατεώνες Ευρώπης. Περίμενε, γιατί θα μας πας, δεν θα τελειώσουμε. Ναι. Κύριε Χριστίδη,
Εγώ απλά παίρνω από αυτά που είπε ο κ. Παπακυριακόπουλος και λέω το εξής. Έρχονται εδώ οι πρωθυπουργοί, η κυρία Μέρκελ, ο κ. Σαρκοζή, ο ΑΒ, οι πρεσβείες και πουλάνε εξοπλιστικά συστήματα στην Ελλάδα. Είναι αντιπρόσωποι μεγάλων εταιριών, οι οποίες αντίστοιχα μεγάλες εταιρείες χρηματοδοτούν τα δικά τους κόμματα στις πατρίδες τους. Αυτό λοιπόν γίνεται σε επίπεδο πρωθυπουργικό, μετά κατεβαίνει στο ΚΙΣΕΑ, μετά εμπλέκονται κάποιοι στρατιωτικοί ως εμπειρογνώμονες και τελικά ενώ έχει ήδη προεγκριθεί, προαποφασιστεί η αγορά, η ανάγκη αλλά και το κόστος για να χρηματοδοτηθούν κόμματα, άνθρωποι, διαπλοκή, διεθνής διαπλοκή, όπως λέει ο κ. Παπακυριακόπουλος, ερχόμαστε και λέμε τώρα ποιοι φταίνε άραγε για όλα αυτά, λέει ο κ. Ευσταθίου, φταίει αυτός. Μα είναι δυνατόν, μα τα πιστεύει αυτά ο κόσμος, είναι δυνατόν να είναι στημένο ένα ολόκληρο σύστημα διαπλοκής σε επίπεδο πρωθυπουργικό και παγκοσμιοποίηση της κλεψιάς και να φτάνουμε να τιμωρούμε τον τελευταίο τρόπο. Να ρωτήσω, Χριστό, τώρα ένα λεπτό, να σε ρωτήσω. Θα είδες τι λέει το BBC, ότι 13 Γενάρη καλούν στον Μπαγκόγκ τον κόσμο, ο οποίος έχει βγει ήδη έξω, και του λένε πάμε στο σπίτι λοιπόν του Πρωθυπουργού, του Υπουργού, και τους αποκλείουν εκεί στη γειτονιά τους. Εσείς λοιπόν τώρα ένα κόμμα που ηγηγούνται πάντως Έλληνες αξιωματικοί, πειθαρχημένοι άνθρωποι του καθήκοντος, ακριβώς, ταγμένοι στο εθνικό συμφέρον, όχι μόνο θεωρητικά, αλλά αυτό βιώσανε από τα πρώτα χρόνια τους. Ναι. Έτσι από την ώρα που μπήκαν στην Ευελπίδων. Εσείς τώρα τι λέτε, θα πάρετε μέρος σε τέτοιους αγώνες αν χρειαστεί, σε τέτοιες κινητοποιήσεις, ή δεν επιτρέπετε για εσάς? Βεβαίως και θα πάρουμε και έχουμε πάρει ήδη πολλές φορές στο παρελθόν. Θα βγείτε στον δρόμο? Βεβαίως και θα βγούμε στον δρόμο, διότι η αγανάκτηση για τα χρήματα του μέσου οικογενειάρχη, του φτωχού ανθρώπου, αυτού που πάει στα συσίτια, δεν μπορεί να τα σπαταλάνε όλοι αυτοί οι κύριοι που ανέφερε ο κ. Παπακυριακόπουλος, και ειδικά η κάστα στην οποία βρίσκεστε και εσείς, αγαπητέ Νίκο, η Βουλή των Ελλήνων. Το Ελληνικό Κοινοβούλιο είναι μια απίστευτη, βγάζει μια απίστευτη μπόχα και δυσοσμία. Επιτροπές, διακομματικές, δήθεν ελέγχεται, δήθεν κάτι. Ποτέ κανένας. Έχετε βρει πολιτικά πτώματα, σαν τον Τζοχατζόπουλο, σαν τον άλλον τον Δήμαρχο Θεσσαλονίκη Σόβια. Εμείς θέλουμε να δούμε υπουργό με τα βραχιόλια έξω από το Υπουργείο του. Ωραία. Όσο δεν συμβαίνει αυτό. Άρα λοιπόν, Χρήστο, εσείς ως κόμμα τώρα, όχι ο Χρήστος ο Χριστίδης. Ως κόμμα, ναι. Εσείς ως κόμμα, είστε έτοιμοι να καλέσετε το λαό σε αυτή την καινούργια χρονιά να πάμε για τη μεγάλη ανατροπή? Βεβαίως. Μα εμείς έτσι κι αλλιώς αυτό λέμε συνεχώς. Στρατηγέ, ρίξει και ανατροπή. Εσύ έχεις πάρει τα όρη και τα βουνά που λέει ο λαός. Εσύ γυρίζεις λοιπόν όλη την Ελλάδα. Τι θες εσύ τώρα στην ηλικία που είσαι, τι γυρίζεις όλη την Ελλάδα? Όχι ότι είσαι μεγάλος, αλλά από εμάς τους τρεις εδώ είσαι λίγο μεγαλύτερος, γι' αυτό το λέω. Τι είναι εκείνο που σε έβγαλε εσένα από τα ρούχα σου, σε έβγαλε στον δρόμο και κάθε μέρα μία σε βρίσκω στη Δύση και μία στην Ανατολή? Τι ζητάς εσύ από τον κόσμο με αυτήν όλη εδώ την κατάσταση λοιπόν που ζει, και δεν είναι ανάγκη να την περιγράψουμε άλλο εμείς? Τι ζει στο πετσί του? Κοιτάξτε, εμείς οι παλιές ηλικίες, πράγματι είμαι με 75 χρονών, να το κρύψω, εμείς οι παλιές ηλικίες δομήσαμε αυτή την πατρίδα. Και δυστυχώς δεν τα καταφέρατε και πολύ καλά, βέβαια. Δεν τα καταφέραμε και πολύ καλά. Έχουμε λοιπόν και εμείς τεράστιες ευθύνες, αλλά μετά τη μεταπολίτευση δημιουργήθηκε ένα πολιτικό και οικονομικό κατεστημένο. Τι ζητάς, στρατηγέ? Που μας οδήγησε. Τι ζητάτε, στρατηγέ μου? Ζητάμε. Τι βγαίνεις και λες στον κόσμο? Τι λες σήμερα εδώ? Τώρα μας παρακολουθεί 1 εκατομμύριο κόσμο. Μια πρωτοβουλία συγκρότησης ενός λαϊκού πατριωτικού μετώπου για να έχουμε πλέον μια συντεταγμένη πορεία και όχι 200 κόμματα και 200 αρχηγοί. Και τι να κάνετε, θα βάλετε στρατιωτικό νόμο που απαγορεύεται να είναι πολλά κόμματα, αφού είναι πολλά, τι να κάνουμε? Μακάρι να είσαστε λίγα. Λέω λοιπόν ότι χρειάζεται ένα μέτωπο, χρειάζεται ένα καινούριο σκαρί. Το σκαρί μπατάρισε και χρειάζεται ένα καινούριο σκαρί. Χρειάζεται αρχηγός τιμονιέρης, χρειάζεται πλήρωμα σταυροφόρους του καθήκοντος. Ωραία, και δεν σου λένε λοιπόν ο κόσμος, όταν, στρατηγέ μου, βρεις τον αρχηγό, βρεις το πλήρωμα, βρεις το σκαρί, φώναξέ με τώρα. Από μένα τι ζητάς? Τον απλό άνθρωπο. Τι του λέει λοιπόν ο Κλειδέρης, ο μαχητής? Να συγκροτηθούμε
να συγκροτήσουμε αυτό το μέτωπο, να είναι ένα μέτωπο συντεταγμένο, συγκροτημένο. Εν τη ενώση ισχύς. Με αυτή την έννοια το λέω. Για πάμε λοιπόν, γιατί φτάνουμε λοιπόν στον επίλογο. Και βεβαίως, μισό λεπτό να μου δώσετε, βεβαίως θα κλιμακώσουμε την στρατηγική μας και τους αγώνες μας. Και ανάλογα το πώς θα φέρετε το κυβερνητικό ή το μέτωπο αυτό, πλέον το πολιτικό, το ευρύτερο πολιτικό τόξο, ανάλογα το πώς θα φέρετε, ανάλογα θα κλιμακώνουμε και τους αγώνες. Κύριε Κυριακόπουλε, ένα λεπτό στρατηγέ μου, ένα λεπτό. Κύριε Κυριακόπουλε, κύριε Παπακυριακόπουλε, ήταν παπάς ο παππούς. Πρέπει κάποιο παππού. Κάποιος θα ήταν. Μιλάτε για την εκκλησία, εγώ θα πω. Κύριε Παπακυριακόπουλε, να σας πω, μέσα σε όλα αυτά λοιπόν τα σκάνδαλα, μέσα σε όλα αυτά που ζει και βιώνει ο κόσμος στη φτώχεια του, τη στέρησή του, πιστεύετε ότι αυτό το καταραίον, το σάπιο πολιτικό σύστημα που όλοι το ομολογούμε, το λιθοβολούμε, θα μπορέσει με τα ψέματα, με τη μηντιακή διαπλοκή να κρατηθεί στα πόδια του? Το πολιτικό σύστημα, οι υγιείς δυνάμεις του πολιτικού συστήματος θα πρέπει να καταλάβουν ότι η διαπλοκή θα τους πετάξει σαν χρησιμοποιημένη χαρτοπετσέτα. Θα ρίξει πάνω τους όλο το ανάθεμα, όχι πως δεν το αξίζουν στην πλειοψηφία τους, αλλά θα ρίξει όλο το ανάθεμα. Θα είναι τραγικές οι στιγμές που θα ζήσουν, μόνο και μόνο για να διασωθούν τα μεγάλα αφεντικά. Εδώ πέρα έχουμε τη μεγάλη ευκαιρία, όχι απλά να κάνουμε μνημόσυνο στη μίζα και στη διαπλοκή, αλλά να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις αποκαλύψεις για να ελευθερωθούμε ως πατρίδα αύριο. Τι σημαίνει αυτό? Το χρέος είναι απεχθές και επονίδιστο. Γιατί έγινε από μια εγκληματική συμμορία, δολίως σε συνέργεια με την ξένη χώρα που πουλάγε και χρέωσε τις επόμενες γενιές. Αυτός είναι ο ορισμός του απεχθούς και επονίδιστου χρέους. Αυτό λοιπόν το επιχείρημα το παίρνει η δικαιοσύνη και αύριο κιόλας διαλύει τη νομική υπόσταση του μνημονίου. Δεν κάνουμε νεκρολογία, Νίκο Νικολόπουλε, πρέπει να το καταλάβει αυτό ο κόσμος. Δίνουμε λύση για το αύριο. Κύριε Χριστίδη. Δικαιοσύνη όμως διορισμένη. Κύριε Χριστίδη, κύριε Χριστίδη, αφήστε με να κάνω λίγο την κουβέντα για να πάμε στο τέλος. Τα θεωρητικά έχουν τελειώσει. Έχουμε μπει στη μάχη. Τελείωσε. Ό,τι καταλάβαμε. Πάμε από εκεί που είπε ο Παπακυριακόπουλος. Είναι αναγκαίο να πάνε φυλακή. Γιατί αν δεν πάνε φυλακή δεν θα μπορέσεις να πας έξω στη διεθνή κοινότητα και να τους πεις ότι και τώρα ήρθα να σου πω δεν αναγνωρίζω αυτό το χρέος. Γιατί το έκαναν κάποιοι δόλοι, όχι δόλοι, κάποιοι δόλοι που εγώ τους τιμώρησα στην πατρίδα μου. Είναι υποχρέωση. Ακριβώς. Για να το συνεννοηθούμε, για να το καταλάβετε, για να αφήνουμε τα μπλα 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 μπλα. Είναι υποχρέωση. Άρα πρέπει να πάνε φυλακή, όχι γιατί είμαστε εμείς κακοί. Πρέπει να δώσουμε όρκο τιμής. Ότι θα τους πάμε φυλακή. Τα λεφτά να έρθουν πίσω για να γλιτώσουμε λίγο από τα παιδιά μας. Για να έχουμε λιγότερους θανάτους. Προχτές κάει και ένας παππούς. Έβαλε φωτιά. Κάει και αυτός, μαζί του 1,5 χρονών το εγγόνι, τα άλλα τα παιδιά μόλις προχτές. Πού θα πάμε? Κύριε Χριστίδη, ακούστε. Το ερώτημα είναι το εξής τώρα λοιπόν για να τελειώνουμε. Έχουμε εκλογές. 130 και σήμερα λένε στο στρατό. Τόσες έχουν μείνει αν καταφέρουν να φτάσουν μέχρι τις 18 Μαΐου. Εσείς λοιπόν πέστε ό,τι θέλετε στο λαό, δεν θα υποβάλω εγώ το ερώτημα για να πείτε εκείνο που θέλω να ακούσω εγώ. Εμένα η θέση μου την ξέρουν. Είναι αύριο εκλογές. Για να πέσει αύριο αυτή η κυβέρνηση υπάρχουν δύο τρόποι. Ή θα βγει ο κόσμος έξω και θα κάνει ό,τι γίνεται τώρα στη Μπαγκόγκ, θα πάμε και θα τους αποκλείσουμε, θα πάμε έξω από τα σπίτια τους, θα τους πετάξουμε έξω όπως είπες, έξω από το Υπουργείο, έξω θα τους πετάξουμε. Ή θα απαιτήσουμε να παραιτηθεί τώρα ο Παπούλιας. Να παραιτηθεί ο Παπούλιας για να πάμε σε εκλογές. Θέλω να ακούσω και τη δικιά σας θέση και του στρατηγού και έτσι θα κλείσουμε. Πώς θα φέρουμε δηλαδή την ανατροπή? Εμένα η άποψή μου είναι ότι εφόσον συντεταγμένο ο ελληνικός λαός έχει συνειδητοποιήσει ότι πρέπει να ανατρέψει το υπάρχον καθεστώς, άνετα μπορεί με μεγάλες διαδηλώσεις, οι οποίες θα είναι κοινωνικοί λαϊκοί αγώνες στο δρόμο, το ενός των 2 των 3 εκατομμυρίων θα εξαναγκάσει την κυβέρνηση σε φυγή, αλλά όχι μόνο την κυβέρνηση, κύριε Νικολόπουλε. Εάν αυτά τα κόμματα με αυτό το σάπιο κατεστημένο που τα βοηθάει ξανακατεύουν πάλι με τον ίδιο τρόπο, θα είναι αποτέλεσμα. Νομίζω χωρίς λόγο το λέτε. Ήδη οι δημοσκοπήσεις το λένε, το ξέρουν όλοι ποιες είναι οι πραγματικές δημοσκοπήσεις. Ότι αυτά που λέτε τα κόμματα ευτυχώς
φαίνεται ότι απλά μένει να τα θάψουμε. Κύριε, και ένα τελευταίο ήθελα να πω. Ένα τελευταίο, αγαπητέ Νίκο, ότι ο Τσόρτσιλ στα απομνημονεύματά του γράφει ότι όταν μιλούσε τότε με τους Έλληνες κυβερνήτες, με τον τρόπο που μιλούσε, εκείνο που τον εξέπληξε ήταν η εντιμότης του. Και ένας από τους λόγους για τους οποίους αυτοκτόνησε ο Κοριζής ήταν ότι επειδή είχε δώσει το λόγο του ότι δεν θα παρατήσει τους Άγγλους και δεν θα συνδικολογήσει με έναν τρόπο, δεν άντεξε το βάρος, διότι είχε σπάσει το μέτωπο και αυτοκτόνησε. Η Ελλάδα, δυστυχώς ή ευτυχώς, έχει ανάγκη πλέον από τέτοιους κυβερνήτες. Είναι λυπηρό. Όχι, δεν είναι δυστυχώς, είναι ευτυχώς. Ευτυχώς, δεν είναι δυστυχώς. Μακάρι. Τέτοιους θέλει, όπως το είπε και ο στρατηγός, όπως το θέλει και ο λαός, αλλά ο λαός είναι εκείνος που τελικά κρίνει, επιλέγει, ελπίζω αυτή τη φορά, με τα κριτήρια εκείνα, τα αυστηρά κριτήρια που μπορούν, όπως είπαν όλοι εδώ, να μας ξαναοδηγήσουν στην ηγεσία που μας πρέπει. Ένα τελευταίο στρατηγία, να πάρω ένα λεπτό, 30 δευτερόλεπτα. Το μόνο που θέλω να πω είναι προς τον ελληνικό λαό, κοιτάζοντας τα μάτια, είναι ότι δεν πρέπει να νιώθει συνένοχος. Πρέπει να αποβάλει από πάνω του αυτή την ομαδική ενοχή που προσπαθούν να τη φορτώσουν πρώτα κατά κατηγορία, δικαστική, παπάδες, στρατιωτική, πρώτα κατά κατηγορία, εκείνων και επαγγελματίες, βιοτέχνες, δίθεν οι μεγάλοι φοροφυγάδες, και αφού αποβάλει την μεγάλη συνενοχή, απλώς να κάνει την αυτοκριτική του για να οδηγηθούμε σε μια καλύτερα δομημένη κοινωνία. Στρατηγέ. Πρέπει αυτή την απαξίωση και την πτώση, την απαξίωση του πολιτικού τόξου εκ μέρους του λαού και την πτώση των ποσοστών τους, πρέπει να την συγκροτήσουμε σε ένα λαϊκό, πατριωτικό, δεν μπορεί να το κάνει ο λαός αυτό, στρατηγέ μου. Αυτό είναι ευθύνη των πολιτικών ηγεσιών, των ηγητόρων. Ο λαός τι να κάνει. Μα αυτό λέω. Ότι ο λαός δεν μπορεί να κάνει τίποτα άμα βλέπει εμάς 250 εδώ πέρα. Άρα ο τώρα όμως απευθυνόμαστε στο λαό. Για να πούμε στο λαό τι έχεις να πεις. Προέχει λοιπόν η ενότητα που πάνω. Προέχει λοιπόν, υπάρχει λέω η ελπίδα. Όταν με ρωτάει ο κόσμος υπάρχει ελπίδα, λέω η ελπίδα υπάρχει, αρκεί η ελπίδα να γίνει πίστη, η πίστη να μεταβληθεί σε απόφαση και η απόφαση να μεταβληθεί σε αγώνες. Αντρέα, το πώς θα κλιμακωθούν οι αγώνες. Με την παράκλησή μου θα κλείσει αυτός απόψε με κάτι ωραίο που μου είπε όταν συναντηθήκαμε την τελευταία φορά και του είπα στρατηγία ξαναπες το να το γράψω. Πώς γεννιούνται οι ήρωες, αλλά θα το πει για διευχών. Δεν θα σας καληνυχτήσω εγώ απόψε, θα παρακαλέσω τον στρατηγό να σας καληνυχτήσει με αυτό το ωραίο που είναι μοναδικό. Αντρέα Παπακυριακόπουλε. Εγώ να καληνυχτήσω λέγοντας σε όλους ότι πρέπει να δώσουμε στην πατρίδα αυτό που μπορεί ο καθένας. Το χρόνο του, την τεχνογνωσία του, το ειστέρημά του, προσέξτε, όχι στο Στουρνάρα, στην πατρίδα. Ό,τι μπορούμε για να μην αναγκαστούμε στο τέλος όλοι να δώσουμε αίμα. Αν χρειαστεί θα το κάνουμε. Αλλά να ξέρουμε ότι προτιμότερο είναι να δούμε φυλακή αυτούς που την πλήγωσαν, θεσμικά να διεκδικήσουμε ό,τι πρέπει να πάρουμε για τα παιδιά μας, αντί να αφήσουμε την πατρίδα να διολυστήσει σε καταστάσεις χάους, επειδή εμείς πάλι θα το επιλέξουμε. Κρατήστε αυτό που θα πει τώρα ο μεγαλύτερος της παρέας. Εμένα μου άρεσε, προσπάθησα να το γράψω βαθιά μέσα μου. Μπορεί να αρέσει και εσάς. Από μένα καλή νύχτα. Στρατηγία, έχετε τον τελευταίο λόγο. Είπαμε ότι ο λαός που όπως είπατε... Θα μας κόψουν στον αέρα, στρατηγέ. Ναι, λοιπόν, λέω ότι αρκεί η Ανάσταση μιας στιγμής, η ψυχική μέθη και η απόφαση της θυσίας για να δημιουργήσουν έναν ήρωα. Αυτός ο ήρωας μπορεί να είστε εσείς. Σκεφτείτε το. Μπορεί να είναι ο καθένας από εμάς. Τότε μόνον, όπως είπε και ο Χρήστος ο Χριστίδης, θα μπορέσουμε να ανατρέψουμε και τις άπιες πολιτικές ηγεσίες, να αλλάξουμε και τα κόμματα, να αλλάξουμε και τους βουλευτές, γιατί οι μανάδες γεννάνε ακόμα Ελληνόπουλα, τα οποία είναι γεννημένα για να γίνουν ήρωες. Καλό σας βράδυ.